Το πρώτο, αυτό που συζητείται πολύ έντονα σήμερα και δεν έχει πέρασει στα ψηλά, γιατί είναι εξαιρετικά εμφανές, είναι η έλλειψη οποιοδήποτε είδους ανακοινώσεως του κόμματος εξωματικής αντιπολιτεύσεως για το θέμα της συλλήψης Μαζιώτη. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ένα κόμμα το οποίο βγάζει ανακοίνωση για ψιλοπίδημα. Για ψιλοπίδημα. Κάνει φασαρία για ψιλοπίδημα. Αλλά στην κυριολεξία για ψιλοπίδημα. Εμένα στον τομέα της υγείας μου είχε βγάλει, ας πούμε, 100 ανακοινώσεις την ημέρα έβγαζε. Για τους αστυνομικούς που συνέλαβαν το Μαζιώτη για τη σύλληψη του τρομοκράτη, δεν έχει να βγάλει ούτε μία γραμμή συμπάθειας προς τους αστυνομικούς, ούτε μία γραμμή συγχαρητηρίων για την ελληνική αστυνομία που έπιασε έναν τόσο επικίνδυνο κακοποιό, ο οποίος πυροβόλησε για να δολοφονήσει εν ψυχρό το αστυνομικό. Όπως και πυροβόλησε και τους τουρίστες. Αυτό δείχνει ανάγλυφα το πρόβλημα με αυτό το κόμμα που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ και το πρόβλημα που έχει η χώρα, που αυτό το κόμμα έχει φτάσει να είναι αξιωματική αντιπολίτευση και διεκδικεί την κυβέρνηση. Φανταστείτε να έχουμε στην κυβέρνηση ανθρώπους οι οποίοι είναι φίλοι της τρομοκρατίας των τρομοκρατών. Φανταστείτε τι έχουμε να περάσουμε όλοι οι λογικοί άνθρωποι αυτής της χώρας. Πιθανόν να βρεθούμε σε καταστάσεις που ούτε καν μπορούμε να φανταστούμε. Εάν άνθρωποι που δεν μπορούν να δώσουν συγχαρητήρια στην ελληνική αστυνομία για μια τέτοια σύλληψη πάρουν ποτέ την εξουσία. Εύχομαι και ελπίζω ότι η καλή μοίρα της χώρας θα μας γλιτώσει από ένα τέτοιο τραγικό ενδεχόμενο. Πρέπει δεν να πω ότι το ακόμα το σχεδόν αστείο, Λεωνίδα, είναι που περνάνε τα κανάλια σήμερα και είναι εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ με ανησυχία για την επίπτωση, λέει, που θα έχει αυτή η επιχείρηση στον τουρισμό. Πρόσεξε. Κλείνουν κάθε μέρα με πορείες στο κέντρο, κλείνουν τα λιμάνια, τα κρουαζιερόπλια, ξέρω εγώ, προσπαθούν να ρίξουν την κυβέρνηση με την έκλειτη της Δημοκρατίας. Όλα αυτά δεν τους ενδιαφέρουν τον τουρισμό. Δεν πειράζει να κάνουμε τα κοινωνικά δικαιώματα. Μάλιστα. Και τώρα που η αστυνομία συνέβη τον τρομοκράτη, μα τώρα μέσα στο κέντρο, τι θα γίνει ο τουρισμός μας. Πρόσεξε. Είναι απίστευτο δηλαδή. Το μέγεθος της υποκρισίας αυτών των ανθρώπων δεν έχει προηγούμενο, ας πούμε. Δεν έχει προηγούμενο.